τρομάξιμο και της Ιωάννας. Πρέπει να πάω κοντά του για συμπαράσταση. Τι λες? Αυτό που άκουσα πως το λέω. Και να σου πω για κάτι, είναι η δεύτερη φορά που συμβαίνει. Που σημαίνει ότι κάποιος το θέλει αυτό το παιδί και αυτή τη φορά το πέτυχε. Η Ρουμπίνη. Τι είπατε, είναι καλά. Παντρεύτηκε. Παντρεύτηκε. Ναι. Ποιον? Το γιο τον Ιωάννη. Το γιο πρώτο. Αυτό. Τον όμορφο, τον πλούσιο. Και τι κατάλαβε. Ιωάννα, μην ανησυχείς. Το νησί είναι μικρό, τέτοια θέματα είναι εύκολα. Θα τους βρούμε όπως την περασμένη φορά. Δεν είμαι σίγουρη. Η ιστορία δεν επαναλαμβάνεται πάντα, Μιχαήλ. Θα βρω την κόρη μας. Είμαι σίγουρος. Αυτή τη φορά είναι πιο οργανωμένη. Δεν θα είναι τόσο εύκολο. Ρομπίνη, που είσαι? Πρέπει να σου μιλήσω. Συνέβη κάτι τρομερό. Έλα μέσα, ρε. Σιγά μη σου συμπαρασταθεί η κόμμα. Αυτή χαίρεται κιόλας πάσα το παιδί για να μείνεις ελεύθερος. Δεν ξαναμιλήσεις έτσι, Ρομπίνη, σε παρακαλώ. Πότε θα βάλεις μυαλό, ρε? Πότε? Τι θες, αγόρι μου? Να μάθω αν είναι καλά, Ρομπίνη. Την παίρνω εδώ και 2 μέρες και το έχει κλειστό. Πήρε άδεια από το εργοστάσιο. Ξέρω. Πρέπει να σου πω ότι έμαθα και για το παιδί σου και λυπάμαι. Η Ρουμπίνη δεν είναι εδώ και δεν ξέρω και πώς